Στην παρέα, άλλο ένα ψαρευτικό βίντεο. Έχουμε έρθει στο Βίδο. Όπως έχετε καταλάβει, είναι κλασική συνήθεια κάθε Κυριακή να ερχόμαστε εδώ στο Βίδο. Σήμερα είμαι μόνος μου. Θα ψαρέψουμε μόνοι μας σήμερα. Να σας δώσω μια ενημέρωση. Πήγα 2 φορές πάνω στο βορρά. Πήγα και ψάρεψα. Δεν είχα κάποιο αποτέλεσμα. Και είπα να έρθω σήμερα Κυριακή λίγο εδώ στο Βίδο. Δεν ξέρω, είναι από τα αγαπημένα μου σημεία. Τα περισσότερα ψάρια τα έχω βγάλει εδώ. Και όσες φορές έρχομαι εδώ, τουλάχιστον πάντα κάτι πιάνω. Δεν έχει σημασία βέβαια. Όπως έχουμε πει και στα άλλα βίντεο, ερχόμαστε, περνάμε, βγαίνουμε από το σπίτι μας, κάνουμε τη βόλτα μας. Πέρα από αυτό, ήθελα να σας πω και τώρα που έχει τελειώσει το καλοκαίρι τυπικά, γιατί ακόμα η ζέστη καλά κρατάει. Στο τέλος του βίντεο σκεφτόμουν να σας πω και έτσι, να σας κάνω και μια ανασκόπηση το καλοκαίρι μου, το ψαρευτικό, πώς τα πέρασα, να σας πω τις εμπειρίες μου και γενικά να σας πω ένα συμπέρασμα για μένα, τουλάχιστον εδώ στην Κέρκυρα, πώς τα πέρασα, που θεωρώ ότι είχα τα καλύτερα αποτελέσματα, που πέρασα καλά και βλέπουμε. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά, να κάνετε αυτό που αγαπάτε και θα δούμε. Σήμερα από ό,τι μου είπανε υπάρχουν ψαράκια, έχουν βγει κυνηγοί, ξέρετε είναι και η εποχή της λαπούρδας που είχαμε πιάσει μία το καλοκαίρι και μας έφυγε. Θα δούμε. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά και θα δούμε. Η πρώτη μας πέρκα, παιδιά, μετά από πόση ώρα που ψαρεύουμε, έχουμε την πρώτη μας πέρκα. Ξεδολώσω σιγά σιγά, με προσοχή. Εδώ και εδώ. Άνοιξε το στόμα σου, πέρκα. Εδώ και έφυγε. Μια περκούλα, παιδιά, μετά από τόση ώρα, με αυτό το τεχνητό εδώ, σας το έχω ξαναδείξει. Το Ryuki, το Spearhead, το 50 50 SP λέγεται. Για να δούμε. Θα προχωρήσουμε και σιγά σιγά πιο μέσα. Μήπως δούμε τι κάνεις αργό, τίποτα. Δώσω μια ενημέρωση. Ψαρέψαμε όλο το σημείο από δεξιά εδώ. Θα ψαρεύουμε καμιά... πόσο να είμαστε τώρα, 2 ώρες. Μπορεί και λίγο λιγότερο. Δεν υπάρχει ψάρι, παιδιά. Ενώ στα προηγούμενα βίντεο, άμα τα έχετε δει, γενικά είχαμε πολλή κίνηση από σαργούς, μια λαπούρδα, κοκάλια. Είχαμε κίνηση. Τώρα είμαι και ψαρεύω σχεδόν 2 ώρες και βγάλαμε μια μικρή ζαργάνα που ξεδολώθηκε κιόλας, δεν βγήκε καν. Ψαρεύουμε σχετικά, δεν είναι μεγάλα μήνος, αλλά είναι πιο μεγάλα από τα μικρά που ψαρεύω στο Ποντικό νήσι, με το τσουρινόγια, το άλλο το ροζ, με αυτό εδώ. Δεν έχουμε κίνηση καθόλου. Όπως είπα και στην αρχή από το βίντεο μου, τις τελευταίες εξορμήσεις μου πρέπει να είναι 3 που δεν τις κατέγραψα. Οι 2 ήταν στο βορρά πάνω, αρκετές ώρες, πάνω από 4 ώρες. Και σήμερα εδώ, παιδιά, δεν έχουμε τσίμπημα, δεν έχουμε δραστηριότητα, δεν έχουμε τίποτα. Βέβαια και με το Σπύρο το φίλο μου είμαστε πιο αισιόδοξοι τώρα τις τελευταίες μέρες του μήνα. Από την αριστερή μεριά του νησιού έχουμε πιο πολλή κίνηση. Θα πάμε βέβαια και εκεί και θα δούμε τι γίνεται. Όπως και να έχει, εγώ θα δώσω την ενημέρωσή μου για όποιον ψαρεύει και θέλει να μάθει το τι γίνεται γύρω γύρω. Εγώ πάντως προσωπικά δεν έχω βγάλει ψάρι με το LRF, κάνω αρκετές ώρες, έχω πάει πολύ μακριά του νησιού, έχω πάει κοντά. Γενικά δεν έχω δει κίνηση με όλους τους τύπου αέρα και ένα αέρα να έχει και αντίθετα ρεύμα και όλα. Αυτή είναι η καταγραφή μέχρι τώρα. Θα συνεχίσουμε και πιο αριστερά. Έχουμε ψαρέψει σχεδόν με όλα τα τεχνητά, τα έχω δοκιμάσει όλα, εκτός από σιλικόνη,
Θα δοκιμάσουμε και αυτή άμα βρούμε κάποιο σημείο που να μην έχει τόσα πολλά βράχια και να είναι λίγο πιο χαλαρά για να μην δέσουμε. Συνεχίζουμε, μέχρι στιγμής αυτή είναι η ενημέρωση και βλέπουμε, παιδιά. Θα σας δώσω εδώ ένα πλάνο, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, με δύο όμορφα πουλιά που είναι στο νησί, εκεί στην άκρη, με ησυχία βέβαια. Πάρα πολύ ωραία και συνεχίζουμε. Να σας δείξω και μια όμορφη θέα από εδώ. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι η θάλασσα, παραλία. Πάρα πολύ ωραία. Και προχωράμε. Μετά από πόση ώρα ψαρεύουμε. Πιάσαμε ένα ψαράκι. Το φέρνω σιγά σιγά, μικρό είναι. Δεν είναι μεγάλο. Σπάρος είναι. Σπάρος. Αυτό, παιδιά. Κοιτάξτε τι πιάσαμε μετά από 2 ώρες ψαρέματος. Να σας δείξω εγώ τώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε το τεχνητό. Εδώ, να σας δείξω. Κοιτάξτε το τεχνητό και κοιτάξτε το ψάρι που πιάστηκε, παιδιά. Μετά από 2 ώρες ψαρεμάτος. Αυτό ήταν. Τι να κάνουμε. Συνεχίζουμε. Ήταν σχετικά μακριά η βολή και όμως ήταν ο σπάρος εκεί. Πάμε και συνεχίζουμε, παιδιά. Παιδιά, βράχωσε. Όπο, μια πέρκα. Πρέπει να έχει πιαστεί στα πλάγια ή πρέπει να είναι γίγας. Όπο. Δεν έχω ξαναδεί τόσο μεγάλη πέρκα, παιδιά. Όπο. Κάτσε γιατί γλιστράει εδώ, παιδιά. Ωραία, φίλε. Δεν έχω ξαναδεί τόσο μεγάλη πέρκα, παιδιά, στη ζωή μου. Τόσο μεγάλη πέρκα δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Θα σας τη δείξω τώρα. Εύκολο ξεδόλωμα. Την κρατάω καλά. Παιδιά, κοιτάξτε μία πέρκα. Κοιτάξτε μία πέρκα, παιδιά. Γλιστράει πάρα πολύ εδώ, δεν μου είναι εύκολο. Παιδιά, κοιτάξτε μία πέρκα. Το χέρι μου και ακόμα δεν έχει πάει πέρκα. Παιδιά, κοιτάξτε μία πέρκα. Θηρίο, παιδιά. Δεν έχω ξαναβγάλει τόσο μεγάλη πέρκα. Απίστευτη, παιδιά. Ορίστε. Έφυγε μέσα. Μας έκανε τη χάρη. Τουλάχιστον βγάλαμε μια πολύ ωραία πέρκα. Κάτι ξεχωριστό. Απίστευτη πέρκα. Τόσο μεγάλη δεν έχω ξαναβγάλει. Έχω βγάλει πάρα πολλές. Μικρές, μεσές. Θεωρούσα κάποιες μεγάλες, αλλά σαν αυτή ναι. Δεν έχω ξαναβγάλει, παιδιά. Ήταν τέρας. Πέρκα τέρας. Εδώ πιάστηκε. Να σας δείξω και το τεχνητό. Είναι το Amicon, το Blue. Εδώ με αυτό εδώ. Δεν έχει σαλαγκιά μπροστά. Το κάνω με τουιτσάκια. Απίστευτη πέρκα. Συνεχίζουμε, παιδιά. Είχαμε 2-3 τσιμπηματάκια εδώ. Καλά. Δεν πιαστήκανε. Υπάρχει πολύ μεγαλύτερη πρόοδος από εκεί κάτω που ψαρεύαμε πριν. Συνεχίζουμε. Ανεβαίνει λίγο η ψυχολογία τώρα με αυτή την πέρκα. Και προχωράμε. Μου το ένας τεράστιος αργός μου το ξεδόλωσε, παιδιά. Το blue εδώ μπροστά. Τεράστιος αργός, παιδιά. Δεν ξέρω αν πρόλαβε η κάμερα να το καταγράψει. Τεράστιος αργός. Πάρα πολύ μεγάλος, παιδιά. Μου το ξεδόλωσε. Δεν μου κόψε. Είμαστε όλα καλά εδώ. Αλλά ήταν τέρας. Πολύ μεγάλος αργός. Συνεχίζουμε, παιδιά. Βλέπετε ότι μετά από αυτό το μεγάλο σαργό και τη μεγάλη πέρκα, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, το παράμαλο εδώ αρχίζει και φθύρεται. Πολύ σημαντικό να κοιτάτε το παράμαλο. Εδώ, αν το δείτε, προσπαθώ όσο μπορώ στην κάμερα, δεν ξέρω αν θα φαίνεται, να δείτε ότι αρχίζει και φθύρεται. Θέλει αλλαγή το παράμαλο, μην το ρισκάρετε. Ειδικά αν είστε σε τόπο που μπορεί να πιαστεί κάποιο μεγάλο ψάρι. Εμείς θα αλλάξουμε το παράμαλο τώρα και θα ψαρέψουμε με καινούριο. Παιδιά, δεύτερη φορά ένα πάρα πολύ μεγάλο ψάρι και μας ξεδολώθηκε. Με το γύλο, πολύ μεγάλα ψάρια εδώ, παιδιά. Δεν ξέρω τι γίνεται, ξεδολώνονται, φεύγουνε.
Δοκίμασαμε ένα μεγαλύτερο ψαράκι, έχουμε προχωρήσει. Εκεί ψαρεύαμε πριν, είμαστε εδώ τώρα ένα πάρα πολύ μεγάλο ψάρι, σαργός πρέπει να ήταν. Έφυγε πάλι παιδιά, συνεχίζουμε, να δούμε. Κάποιο θα βγει, δεν μπορεί. Άλλη μια πέρκα τέρας. Μου φύγε. Έφυγε μέσα, πολύ μεγάλη πέρκα. Είμαι σε δύσκολο σημείο εδώ, με συγχωρείτε που τραβάω στα βίντεο. Έχω αφήσει και τη τσάντα μου εκεί και έχουμε κύμα από τα καράβια εδώ της γραμμής. Κάνουν συνέχεια κύμα. Πολύ μεγάλη πέρκα, δύο τεράστιες πέρκες εδώ. Σαργούς, έχασα αρκετούς μεγάλους σαργούς με πολλά τσιμπήματα με σαργούς. Έχω ρίξει τώρα το Razor, σας δείξω το γύλο. Πολύ ωραίο ψαράκι. Πάω στη σακούλα να δω γιατί έχω το τηλέφωνο μου μέσα και συνεχίζουμε παιδιά. Από αυτή τη μεριά εδώ έχουμε κίνηση, έχουμε δουλίτσα, περνάμε καλά. Έχουμε βραχή με τα παπούσια, μπαίνουμε μέσα στη θάλασσα τώρα, αλλά αξίζει τον κόπο. Ανοίγουμε πάλι σε λίγο. Το σαργό, θα κάνω ό,τι μπορώ. Τον βλέπετε, ένα καλό σαργουδάκι. Φέρνουμε σιγά σιγά εδώ, με προσοχή. Γλιστράει πάρα πολύ εδώ παιδιά. Πάντα πρέπει να προσέχουμε εδώ πέρα γιατί δεν είναι για πολλά. Εδώ, αυτό ήταν. Ξεδολώνω και ανοίγουμε. Μου είναι πολύ δύσκολο εδώ. Οι πέτρες γλιστράνε πάρα πολύ. Νάτος παιδιά. Με την υπομονή βγάλαμε έναν πάρα πολύ ωραίο σαργό. Πάρα πολύ ωραίο μάχη, ωραίο τράβηγμα. Άμεση απελευθέρωση. Έφυγε μέσα. Γλιστράνε παιδιά πάρα πολύ εδώ οι πέτρες. Κοιτάξτε εδώ να σας δείξω. Δεν είναι για πολλά. Ένα λάθος να κάνεις μπορεί να χτυπήσει άσχημα και είμαστε και μέσα στη μέση του πουθενά εδώ. Πάρα πολύ ωραία παιδιά. Από τη στιγμή που ήρθα από αυτή τη μεριά του Βίδου, από την αριστερή, έχω περάσει απίστευτα. Μεγάλες πέρκες, σαργοί με τραβήγματα και μου εξαγκιστρώθηκαν. Αυτός ο ωραίος σαργός βγήκε τώρα. Μαζέψαμε και κάποια κοχύλια, να σας τα δείξω εδώ, στο δρόμο. Απίστευτη εμπειρία, απίστευτο συναίσθημα. Η κούραση αρχίζει και βγαίνει, είμαστε πολλές ώρες, από τις 10 και έχουμε φτάσει 2 η ώρα τώρα. Πολύ περπάτημα, αξίζει όμως. Το σώμα μου σιγά σιγά αρχίζει και δεν δίνει καλές εντολές. Η κούραση βγαίνει και θέλει πάρα πολύ προσοχή. Όταν είμαστε σε τέτοια μέρη παιδιά, να προσέχουμε ως και το κάθε βήμα, γιατί δεν είναι αστεία τα πράγματα. Νερό, καπέλο και όλα τα άλλα έρχονται. Σας δείχνω ξανά το ψαράκι που πιάστηκε. Αυτό εδώ για μένα, για τους αργούς, είναι θάνατος. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Δεν ξέρω πώς να το πω, πλανάκι, δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Πάντως είναι φανταστικό. Βγήκε εδώ στα ριχά ο σαργός. Συνεχίζουμε, όχι για πολύ ακόμα, 3 η ώρα θα φύγω. Πάμε παιδιά. Άλλη πέρκα παιδιά, καμία σχέση με τις άλλες. Παλιά νόμιζα ότι αυτές εδώ ήταν μεγάλες πέρκες. Δεν είχα δει τι γινόταν σήμερα. Μεγάλες πέρκες εδώ στο Βίδο. Κοιτάξτε και αυτή πολύ καλή είναι, μεγάλη. Θα την απελευθερώσουμε σιγά σιγά μαζί τώρα. Έφυγε. Θα αρχίσω σιγά σιγά να φεύγω. Έχω να ανέβω, σας δείξω τώρα τι θα ανέβω. Αυτό το βουνό εδώ, να πάω σιγά σιγά προς το καΐκι. Αρευτικό βίντεο, έφτασε στο τέλος του. Θα σας αφήσουμε αυτή την όμορφη θέα. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία σήμερα. Στην αρχή δεν είχε τόσο πολύ ψάρι. Ήμουνα και απογοητευμένος και από τις προηγούμενες φορές που έχω πάει για ψάρεμα και δεν είχα κάποιο αποτέλεσμα. Μιλάμε για πολλές ώρες και με τη μηχανή, περπάτημα και όλα τα σχετικά. Σήμερα τουλάχιστον μετά από τη μέση και αριστερά του νησιού πέρασα πάρα πολύ ωραία. Είχαμε πολύ ωραίες πέρκες, σαργούς πάρα πολύ μεγάλους, τουλάχιστον για τα δικά μου γούστα και αυτά που έχω πιάσει εγώ. Πιάσαμε τουλάχιστον ένα ωραίο σαργό στο τέλος, μας έκανε τη χάρη. Πολύ περπάτημα, ήταν πάρα πολύ ωραία σήμερα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, όπως είπα και στην αρχή, να περνάτε καλά. Και όπως είπα στην αρχή του βίντεο, θα σας πω γενικά το καλοκαίρι μου πώς το ένιωσα
στο LRF και γενικά πώς το πέρασε στο ψάρεμα. Όσες φορές λοιπόν κατάφερα και έχω πάει για ψάρεμα, έχω περάσει πάρα πολύ ωραία. Γνώρισα καινούριους φίλους, καινούριες παρέες, γνώρισα καινούρια τοπία και μέρη που δεν θα τα γνώριζα αλλιώς. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με το συγκεκριμένο το ψάρεμα που κάνω, το LRF. Από ψάρια, τουλάχιστον στο νησί, κατά τη δικιά μου την ταπεινή γνώμη, δύσκολα θα βρεις ψάρι. Πρέπει να πας πολύ μακριά, να έχεις τις συγκεκριμένες ώρες, τις μέρες, δεν ξέρω. Πέρα από το νησί εδώ στο Βίδο, εγώ προσωπικά το καλοκαίρι δεν είχα κάποιο τρελό ψάρι ή κάποια τρελά αποτέλεσματα όσα έχω εδώ στο νησί. Βέβαια εδώ ψαρεύεις όλο το νησί, έχεις περισσότερα μέρη να πας παρά να πας συγκεκριμένα κάπου στη μηχανή και να ψαρέψεις, ας πούμε, ένα κομμάτι. Αυτή είναι όμως η ταπεινή μου γνώμη, ότι ήταν πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω και εύχομαι να βρείτε κι εσείς ένα χόμπι να κάνετε και να σας αρέσει τόσο όσο αυτό που κάνω εγώ. Ελπίζω να είχατε ένα ωραίο καλοκαίρι. Σιγά σιγά φθινοποριάζει, είμαστε μέση Σεπτέμβρη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Την επόμενη φορά που θα έρθω εδώ θα ξεκινήσω από αριστερά, δεν θα πάω άλλο δεξιά. Αυτά. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστώ όλους όσους βλέπετε τα βίντεό μου και είστε κοντά μου, είτε βγάζουμε ψάρια είτε όχι. Φιλιά, να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.